Όλα ξεκινούν από την ηγεσία. Και τι είναι η ηγεσία? Είναι να εμπνέεις ανθρώπους να προχωρούν σε αλλαγές και να βελτιώνουν τα αποτελέσματα μέσα από την παρακίνηση. Πώς το κάνουμε αυτό? Με 5 απλούς θεμελιώδεις τρόπους. Πρώτον, η στρατηγική. Έχουν καθαρό όραμα και στρατηγική κατεύθυνση για το που θα πάνε στο μέλλον. Δεύτερον, έχετε εκτέλεση. Ό,τι σχεδιάσαμε στρατηγική, πάμε να το κάνουμε πράξη και να το εφαρμόζουμε με συνέπεια. Η συνέπεια είναι το σημαντικότερο πράγμα σε όλο αυτό. Τρίτον, η διαχείριση ταλέντου. Δίνουν κίνητρα στους ανθρώπους να συνεχίσουν να εξελίσσονται και έτσι προσελκύουν και άτομα που τους ενδιαφέρει η εξέλιξη. Τέταρτον, αναπτύσσουν το ανθρώπινο δυναμικό. Δηλαδή, καλλιεργούν δεξιότητες, αυτοπεποίθηση, ηγεσία, ώστε να μπορούν στο μέλλον να κουβαλήσουν όλο αυτό το φορτίο. Πέμπτον, έρχεται η προσωπική ικανότητα. Δηλαδή, ενεργούν με ακεραιότητα, στηρίζουν την κοινωνική και συναισθηματική νοημοσύνη, παίρνουν τολμηρές αποφάσεις και κερδίζουν έτσι την εμπιστοσύνη των εργαζομένων. Για περισσότερα τέτοια βίντεο, follow και τα λέμε στο επόμενο.